Τελειώσαμε. Μπαίνουμε στο στάδιο. Όλα καλά. Άνετα. Ξεκούραστα. Να είστε καλά, παιδιά. Ωραία ατμόσφαιρα. Πολύ καλά όλα. Πολύ καλά, άνετα. Μπράβο. 4:51. 4:42. Φτάσαμε κιόλας. Πάει, πέρασε κι αυτό. Τελειώσαμε. Ωραία. Άιντας! Πάει! Τέλος! 4:43. 4:43. Wow! Όλα καλά. Είμαι εντάξει. I am okay. Very good. Προσοχή παρακαλώ. Ένα νεαρό αγοράκι, ο Όλιβερ Κάιλ από τον Καναδά. Η αγάπη! Αγάπη μωράκι! Τι κάνεις κουκλά? Καλά! Θα σε τρίψω. Πήγες καλά? Πήγες καλά? Όχι, Δεν ξέρω, πιο κάτω μάλλον. Πάμε, πάμε. Όπου μας πάει το ρεύμα. Πώς τα πήγες?